Προεκλογικά είχα δεσμευτεί ότι με την ανάληψη των καθηκόντων μας ένα χρόνο μετά ότι θα πραγματοποιήσουμε απολογισμό αλλά και προγραμματισμό. Έτσι λοιπόν έχουμε φτάσει σήμερα να υλοποιήσουμε αυτή την προεκλογική μας δέσμευση εφόσον πρώτα προηγήθηκαν οι πρόεδροι, οι αντιδήμαρχοι. Φτάνουμε τώρα και εγώ ως Δήμαρχος Καλαμάτας να πραγματοποιήσω απολογισμό. Τον πρώτο χρόνο λοιπόν και την περίοδο της υγειονομικής κρίσης ο Δήμος άντεξε διοικητικά. Τα θεσμικά όργανα λειτουργήσαν και οι πολίτες εξυπηρετήθηκαν. Κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις πρωτόγνωρες. Παρ' όλα αυτά, δεν ξεφύγαμε από τους αρχικούς μας στόχους, που ήταν και οι προεκλογικές μας δεσμεύσεις. Και οι στόχοι ήταν ξεκάθαροι. Βελτίωση της καθημερινότητας με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Υποδομές στα σχολεία, πράσινο, καθαριότητα, προσβασιμότητα, έργα υποδομών και συντηρήσεις στην πόλη και τα χωριά. Αθλητικοί χώροι, πολιτιστικοί χώροι. Υλοποίηση των σπουδαίων έργων που είχαν κατατεθεί ή σχεδιαστεί από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και η προσθήκη νέων έργων, τα οποία ενισχύουν την αναπτυξιακή προοπτική του Δήμου μας. Σχεδιασμός για την Καλαμάτα του αύριο, μέσα από έργα και παρεμβάσεις ορίζοντα δεκαετίας, που θα προσδιορίσουν τη θέση του Δήμου μας στον επόμενο αιώνα. Στον απολογισμό που θα σας δοθεί, ενδεικτικά αναφέρονται τα όσα έγιναν, ο προγραμματισμός της τετραετίας, αλλά και εκείνα που αφορούν το μακροπρόθεσμο προγραμματισμό μας. Το έχω πει και θα το επαναλάβω πάλι. Η Καλαμάτα μεγαλώνει, αναπτύσσεται, εξελίσσεται και στην προσπάθεια αυτή πρωταγωνιστής είναι ο Δημότης. Ενδεικτικά λοιπόν για το έτος που πέρασε. Αντιμετώπιση υγειονομικής κρίσης και των συνεπειών της. Έργα καθημερινότητας με αυτεπιστασία και εργολαβίες άνω των 4 εκατομμύριων ευρώ, με έμφαση στα δημοτικά διαμερίσματα και στις γειτονιές της πόλης μας. Έμφαση και στήριξη της λειτουργίας των κοινωνικών δομών. Στήριξη του πολιτισμού πάνω από 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Στήριξη του αθλητισμού πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Συγκρότηση αναβαθμισμένης Επιτροπής Τουρισμού. Μέτρα στήριξης επιχειρηματικότητας. Δέσμη μέτρων ελάφρυνσης των δημοτών. Σημαντικές δράσεις για τον ψηφιακό μετασχηματισμό του Δήμου. Δράσεις εξωστρέφειας με συμμετοχή σε εκθέσεις. Ενίσχυση του στόλου της υπηρεσίας καθαριότητας. Σημαντικά έργα βρίσκονται σε φάση υλοποίησης και σημαντικά έργα βρίσκονται σε φάση ολοκλήρωσης. Τα πιο σημαντικά όμως είναι τα έργα και οι δράσεις που στον χρόνο αυτό είτε σχεδιάστηκαν, είτε ορίμασαν μελετητικά, είτε εντάχθηκαν σε χρηματοδοτικά προγράμματα, είτε έλαβαν πορεία υλοποίησης. Μέσα στην τετραετία λοιπόν, θα πρέπει να έχουμε ολοκληρώσει έργο αντικατάστασης του κεντρικού αγωγού μεταφοράς νερού από το πίδημα στην Καλαμάτα. Αντιπλημμυρικά έργα. Επιχειρησιακό τετραετίας από τη ΔΕΙΑΚ. Ίδρυση και λειτουργία συντονιστικού κέντρου. Τα έργα των αναπλάσεων που είναι σε εξέλιξη. Μελέτη και ένταξη προς χρηματοδότηση του ΔΠΘΕΚ. Ενίσχυση των κοινωνικών δομών. Έγκριση προτάσεων για το ΚΔΙΦ και το ΚΙΦΗ. Αξιοποίηση των 49 στρεμμάτων στον Κορδία. Δράσεις, έργα και πρωτοβουλίες που αφορούν το περιβάλλον, την κλιματική αλλαγή, την κινητικότητα, την καινοτομία, τις νέες τεχνολογίες. Πάρκα τσέπης ή σημεία συνάντησης. Έργα που βρίσκονται στο στάδιο των μελετών, έργα που βρίσκονται σε προδιαγωνιστικό στάδιο, έργα που βρίσκονται σε διαγωνιστικό στάδιο, έργα που βρίσκονται λίγο πριν τη σύμβαση και βέβαια έργα που συμβασιοποιήθηκαν πρόσφατα. Οργανώνουμε μακροπρόθεσμες παρεμβάσεις. Συνεργασία με τους όμορους Δήμους, Δυτικής Μάνης, Μεσίνης και βέβαια γιατί όχι και το Δήμο Πύλου Νέστορος για την ανάπτυξη ενός παραλιακού μετόπου από Κιτριές έως Κορώνη. Πολεοδόμηση και πράξη εφαρμογής της Ανατολικής Παραλίας τα 440 στρέμματα που αυτό θα φέρει και την διάνοιξη οδού Κρήτης. Έναρξη διαδικασιών για την πολεοδόμηση και πράξη εφαρμογής στη Δυτική Καλαμάτα, περιοχή Κορδίας. Ολοκληρωμένη χωρική επένδυση στα Αιγαίτου. Απορρίπανση και αξιοποίηση, όπου είναι αποθηκευμένη η αδρανοποιημένη λιματολάσπη και μεταφοράς εκεί των συνεργείων του Δήμου, του Αμαξιστασίου, των συνεργείων της ΔΕΙΑΚ, σε αυτό το οικόπεδο ή σε πλησίον οικόπεδο στο βιολογικό. Που αυτό θα μας δώσει τη δυνατότητα να κάνουμε ανάπλωση στην περιοχή Natura στο περιβαλλοντικό πάρκο του Νέδοντα. Δημιουργία κλειστού αθλητικού κέντρου, αξιοποίηση πηγών Αγίου Φλόρου,
κατασκευή εγκατάσταση βιολογικού καθαρισμού στον Άρη, τη Μικρομάνη και τον Άμμο. Για να πετύχουμε όμως αυτούς τους στόχους, θα πρέπει να αξιοποιήσουμε τους δημοτικούς πόρους με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να διεκδικήσουμε χρηματοδοτήσεις από συγχρηματοδοτούμενα έργα από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων, το Επιχειρησιακό της Περιφέρειας, τα Τομεακά των Υπουργείων, το νέο ΕΣΠΑ, το Φιλόδημο 2 και το βέβαια το πρόγραμμα το Ταμείο Ανασυγκρότησης.